Φίλοι μου, καλημέρα. Σήμερα το ψάρεμα τελείωσε πολύ νωρίς. Μισή ωρούλα. 2 καρτέρια, 2 ψάρια. Είναι 8 Απριλίου, έχει αρκετή ζέστη. Εξωτερική θερμοκρασία της θάλασσας ήταν, τέλος πάντων εκβολές ποταμού ήταν 22 βαθμούς και κάτω είχε 17 βαθμούς. Η διαφορά ήταν αρκετά μεγάλη, γιατί ήμουν περίπου στα 2,5 μέτρα, 2 μέτρα και κάτι, κάπου εκεί. Συνθήκες τώρα, τα νερά ήταν υπερβολικά θολά. Θα το δείτε κι εσείς άλλωστε στα πλάνα. Το βίντεο βέβαια αυτό δημιουργεί αρκετά ερωτήματα, γιατί στο ίδιο πόστο μέσα σε διάστημα 10 λεπτών κατάφερα και πήρα 2 ψάρια αρκετά μεγάλα, θα έλεγα. Συνήθως όταν χτυπάς ένα ψάρι σε ένα πόστο, εάν ξαναπάς πάλι στο ίδιο πόστο μετά από λίγο, είναι δύσκολο να ξαναπάρεις, ειδικά ένα ψάρι του ίδιου είδους και μεγαλύτερο σε κιλά. Αυτό έγινε στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί λόγω διαφορά θερμοκρασίας, επειδή είχε 17 επάνω, 22 κάτω, είχε αρκετή τροφή, η οποία δεν φαίνεται βέβαια στο βίντεο, είχε αρκετή αθυρίνα. Όπως είπα, τα νερά ήταν υπερβολικά θολά, δηλαδή να σας δώσω να καταλάβετε, το 80 που κρατούσα ήταν λες και κρατούσα κανόνι στην κυριολεξία. Ήθελε ένα όπλο μικρούλι, ήθελε ένα όπλο, ξέρω εγώ, περίπου τόσο, 55 εκατοστά, ένα αεροβόλο θα ήταν ιδανικό. Εγώ δεν είχα εκείνη τη στιγμή τέτοιο όπλο μαζί μου, πήρα το 80 με την πεντάινα την κλασική και τη συνέχεια θα τη δείτε. Λοιπόν, το πρώτο καρτέρι ήταν με ένα ψάρι λίγο πάνω από 2,5 κιλά περίπου, και το δεύτερο καρτέρι είναι λίγο πάνω από 4,5 κιλά το ψάρι, με διαφορά περίπου 10 λεπτών το ένα καρτέρι από το άλλο. Η συνέχεια στο βίντεο. Όπως ανέφερα πιο πριν, είναι σπάνιο να χτυπήσεις ένα ψάρι στο ίδιο πόστο ακριβώς, και αμέσως μετά από 10 λεπτά στην προκειμένη περίπτωση χτύπησα πάλι ένα μεγαλύτερο. Είχα πει ότι δημιουργούνται ερωτήματα, ήταν η τροφή, αλλά πιστεύω ότι επειδή κυνηγούσαν και με βοήθησε πάρα πολύ η θολούρα, δηλαδή θεωρώ ότι ήταν σύμμαχός μου μεγάλος η θολούρα, και γι' αυτό το λόγο κατάφερα και πήρα και το δεύτερο ψάρι που θα δείτε στο επόμενο βίντεο.
Να είστε καλά, εύχομαι τα καλύτερα.